Στις μέρες μας ηχεί όλο και περισσότερο ο συναγερμός του δημογραφικού, καθώς όλοι οι δείκτες επιδεινώνονται ραγδαία και δραματικά. Οι γεννήσεις το 2023 ήταν οι λιγότερες που έχουν καταγραφεί τα τελευταία 91 χρόνια, ενώ ο πληθυσμός της χώρας υποχώρησε στα επίπεδο του 1992, καταγράφοντας μείωση για 12η συνεχή χρονιά. Σίγουρα το δημογραφικό δεν είναι αποκλειστικά ελληνικό πρόβλημα. Τα στοιχεία όμως δείχνουν ότι η χώρα μας το αντιμετωπίζει σε μεγαλύτερο βαθμό από τις άλλες χώρες. Έτσι, η Ελλάδα υπολείπεται του ευρωπαϊκού μέσου όρου ως προς τις γεννήσεις, με 8,1 έναντι 9,1 της Ευρώπης ανά 1.000 κατοίκους, όπως επίσης ο δείκτης γεννήσεων αναμητέρα έχει πέσει στην Ελλάδα στο 1,43, όταν ο μέσος ευρωπαϊκός όρος διαμορφώνεται στο 1,53. Για το λόγο αυτό άλλωστε η Ελλάδα έπεσε στη 13η θέση της Ευρώπης με βάση το πληθυσμό της από τη 10η θέση που ήταν πριν το 2011. Η Eurostat εκτιμά επίσης ότι ο πληθυσμός της χώρας μας θα μειωθεί σχεδόν κατά 1 εκατομμύριο μέχρι το 2050 και κατά 2 εκατομμύρια μέχρι το 2070. Οι επιπτώσεις του δημογραφικού συνεπώς θα είναι καταλυτικές στην εθνική μας υπόσταση και κυριαρχία, στη δημιουργία πλούτου, στην ευημερία μελλοντικών συνταξιούχων και σίγουρα στην ανάπτυξη και την πρόοδο της χώρας. Για να εξομαλυνθεί η κατάσταση αυτή απαιτούνται δύο πράγματα. Η στήριξη με κάθε τρόπο της ελληνικής παραδοσιακής οικογένειας και κυρίως της πολύτεκνης οικογένειας και βεβαίως η γενναία αύξηση των κονδυλίων του προϋπολογισμού για τα παιδιά, όπως εμπροκειμένο με το επίδομα μητρότητας. Στο πλαίσιο αυτό αναμένουμε να παρουσιαστεί το Μάιο το Εθνικό Σχέδιο για το Δημογραφικό, που χωρίς αμφιβολία αποτελεί ένα υπαρξιακό στοίχημα για τον μείζον ελληνισμό. Ευχαριστώ πολύ.